αγάπησε και εμένα παράλυσε. Ευλογητός ο Θεός ημών πάντοτε νίκαια ή και εις τους αιώνας των αιώνων. Εν ειρήνη του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ της άνωθεν ειρήνης και της σωτηρίας των ψυχών ημών του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ του Πατρός και Αρχιεπισκόπου ημών Αθηναγόρου του Τιμίου Πρεσβυτερίου της εν Χριστώ διακονίας παντός του κλήρου και του λαού του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ του δούλου του Θεού Συνεφάκη και της δούλης του Θεού Ιωάννας των ηνιστευομένων αλληλής και της σωτηρίας αυτών του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ του παρασχεθήν αυτής τέκνεης διαδοχήν γένους και πάντα τα προσωτηρίαν αιτήματα του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ του παρασχεθήν αυτής τέκνεης διαδοχήν. Κύριε Θεός ημών, το παιδί του Πατριάρχου Αβραάμ συμπορευτής εν τη Μεσοποταμία, στελωμένη νυφεύσαστε το Κύριε αυτό Ισάκ γυναίκα και δια μεσητείας συντρέψεως αραβωνήσαστε την Ρεβέκαν αποκαλύψας. Αυτός ευλόγησον τον αραβώνα των δούλων σου Συνεφάκη και Ιωάννας και στήριξον τον ραβαραυτής λαληθέντα λόγων. Αυτός ον κοινήν δέσποτα ευλόγησον το δακτυλοθέσεων τούτο ευλογίαν ουράνιον και άγγελος Κυρίου προπερευές το έμπροσθεν αυτόν πάσαστας ημέρας της ζωής αυτών. Ότι σε ευλογών και αγιάζουν τα σύμπαντα και σε την δόξα να αναπέμπομεν το Πατρί και το Υιό και το Άγιο Πνεύμα την ίγκαια ή και εις τους αιώνας των αιώνων. Μακάρι πάντες υποβούμενοι των Κυρίων.
Δόξα σοι ο Θεός ημών, δόξα σοι. Οι πορευόμενοι εν τες οδείς αυτού, Δόξα σοι ο Θεός ημών, δόξα σοι. τους πόνους των καρπών σου φάγεσαι. Δόξα σοι ο Θεός ημών, δόξα σοι. Ευλογημένη